Εμείς δουλειά δεν έχουμε πάντως. Ξεκινάμε. Και έλεγε Ραφαέλα να πάμε εμείς. Πού να πάμε, θα είδες πόσοι πήγαν. Αυτό είναι, κοίταξε εδώ. Ναι. Βλέπεις από μέσα, πώς το δείχνει. Ναι. Το βλέπεις, Ναι. η σημαία μας από το μπαλκόνι Άντε ναι. και το πάμε έτσι τώρα. Ναι. 17 αεροπλάνα έλεγε προηγουμένως και 600 πυροσβέστες για την Ήψα. 600 πυροσβέστες, το φαντάζεσαι αυτό? Έρχονται από παντού. Ναι. Και τώρα έρχονται και από τη Ρουμανία. Γιατί θα τους φτάσει μέχρι κάτω. Άχι ρε. Της Νύψας είναι ανεξέλεκτη η φωτιά, λέει δεν μπορούν να τη σβήσουνε. Γιατί είναι δύσβατα μέρη. Και πώς σας στράφτηκε και πώς κάνει. Αυτό είναι πηγαίνοντας για παλιά Νύψα. Αυτό γυρνάς έτσι. Τι να βγάλεις τώρα, σκοτεινά είναι. Δεν πειράζει, σας έφεξα. Από νωρίς εγώ έβλεπα εκεί φωτιά. Τι καλή γατάκι. Εκεί μας τα χαλάσματα φαίνεται. Πολύ έξυπνη είναι η δικιά σου, επειδή αύριο έρχεται ο Μίτσος υποχρεωτικά και γι' αυτό μίλησε. Δεν ήξερε. Τι δεν ήξερε. Ο Μίτσος δεν είναι εκείνος που ήξερε. Φαίνεται κανένα στα αρχεία του όλου του στράφη. Δεν ήξερε για τις φωτιές που τον έλεγες προηγουμένως. Τις φωτιές ήξερε. Πώς έτσι. Ο Βουτάς θα τον είπε. Α, και δεν πήρε ένα τηλέφωνο να ρωτήσει τίποτα. Τι να ρωτήσει. Πήρε το παιδί πάλι, πόσες ώρες μιλούσαμε. Μιλούσε τώρα. Τι λέει το γιατρό μας. Λέω, τα σου λέει, μαμά χρειάζεται να έρθω, ξέρω εγώ. Τι είπε, παιδί μου. Λέω, αγόρι μου, δεν χρειάζεται. Τώρα που ήρθαμε σπίτι, λέω, καθαρίσαμε, κάναμε, αλλά τώρα νερό. Από την Ήψα πέρασε, δεν τον είπες. Ναι, πέρασε Πάει από την αλλού. Ήψα, τώρα λέω. Καίγεται στο παλιοχώρι. Την εκκλησία, λέω, τη σώσανε. Εκεί λέω, έχει φως, τι φως είναι εκείνο. δεν ξέρω, δεν μπορώ να καταλάβω τι είναι εκεί. Τι είναι εκείνο ρε. Φωτιά βάζανε πάλι εκεί. Πιάσαν 3 Πακιστανούς με η πύλητσα, την είπε η Ραφαέλα. Ναι. Αλήθεια είναι. Και λέω, δεν ξέρω, δεν το άκουσα. Τώρα λέω, άκουσα το μάσο καφενείο. Και τι, μίλησα, το έκλεισα. Μίλησα με την Νίκη, μίλησα με τον Νίκο. Λέω, την Νίκη που είστε, μέσα στα αμάξι μας στη γιαγιά, βλέπω τι γίνεται. Λέω, σε στέλνει ο Δημήτρης, λέω φωτογραφίες, ότι είναι μαύρος ορνός. Ναι, τώρα το βλέπω για μαύρο πίσα είναι. Τα βλέπει όλο. Αυτός την έστελνε τα πάντα από εδώ. Τα βλέπει η Νίκη. Έκλεισα το τηλέφωνο. Μετά λέω, ρε εσύ, είπε όλοι μας στα αμάξι είμαστε. Μπας και τους έβαλε όλους και πάει και σου λέει πάμε να ρίξουμε μια ματιά στην Ήψα τι γίνεται και να